Καλημέρα. Νομίζω ότι έχει κλείσει η φωνή μου. Πόσοι είναι εδώ φοιτητές του τμήματος κινηματογράφου? Τέλεια. Σούπερ. Λοιπόν, συνεχίζουμε το αφιέρωμα στη μαγική τέχνη του μοντάζ με έναν από τους καλύτερους μοντέρ του ελληνικού, του ευρωπαϊκού και του παγκόσμιου κινηματογράφου, που έχει πάρει πάρα πολλά βραβεία. Και εδώ και στα βραβεία της Ελληνικής Ακαδημίας, της Ευρωπαϊκής Ακαδημίας και βέβαια την υποψηφιότητα για Όσκαρ για την ταινία του Γιώργου Λάνθιμου, «Οι Ευνοούμενοι». Πέρα από αυτά όμως είναι και ένας εξαιρετικός φίλος του φεστιβάλ και ένας υπέροχος άνθρωπος, ο Γιώργος Μαυροψαρίδης. Γεια σας. Ελπίζω να είναι χρήσιμη η ώρα που θα περάσουμε μαζί. Χαίρομαι που βλέπω πολλούς φίλους και νέους που ενδιαφέρονται για το μοντάζ. Ήθελα να ευχαριστήσω το φεστιβάλ, τον Ορέστη και όλα τα παιδιά που μας κάλεσαν και δίνουν το λόγο στους μοντέρ. Βλέπετε μια μηχανή, αλλά είναι φυσική. Όταν διαλέγει κάποιος ένα επάγγελμα, το διαλέγει ανάλογα με την ιδιοσυγκρασία του. Δεν είμαι συνηθισμένος στον πολυκόσμο. Ελπίζω να το καταλαβαίνετε και να μην σχολιάσετε κάποιες αριθμίες που θα υπάρχουν. Το θέμα που θέλω να συζητήσω σήμερα μαζί σας είναι αυτό που λέει και ο τίτλος. Τον έχω δανειστεί από ένα εξαιρετικό βιβλίο του Ντελέζ, «Ο εγκέφαλος είναι η οθόνη», που έχει μια συγκεκριμένη οπτική και φιλοσοφία που βασίζεται περισσότερο, είναι μπερξονιστής, ας πούμε, ο Ντελέζ, και ακολουθεί αυτή την φιλοσοφία. Ο λόγος που σκέφτομαι ότι θέλω να το κάνω αυτό είναι, εκτός από το ιδιαίτερο ενδιαφέρον που έχει από πολύ νωρίς αυτό το θέμα για μένα. Θυμάμαι μια συνέντευξη του συναδέλφου Γιάννη Χαλκαδάκη στον Ορέστη χρόνια πριν, στο περιοδικό Σινεμά. Τον είχε ρωτήσει ποιον μοντέρ ξεχωρίζεις. Ο Γιάννης είχε πει εμένα, αλλά ο λόγος ήταν ενδιαφέρον. Γιατί λέει, ξέρει ο Μαυροψαρίδης, έχει καταπληκτική αίσθηση του πότε καταλαβαίνει κάτι ο θεατής ή δεν το καταλαβαίνει, πότε χρειάζεται να το καταλάβει κλπ. Και είναι αλήθεια αυτό, γιατί πάντα με ενδιαφέρει αυτό. Και ο λόγος, μάλλον, που διάλεξα αυτό το επάγγελμα από τα φοιτητικά μου χρόνια στο Λονδίνο, ήταν ακριβώς αυτή η ευκολία που είχα στο μοντάζ. Μου ήταν φυσικό. Πολλά χρόνια αργότερα ανακάλυψα ότι αυτό είναι ο λόγος που γίνεται αυτό, είναι γιατί υπάρχει μια σαφέστατη συνάφεια του πώς το μυαλό μας κατασκευάζει και αντιλαμβάνεται τον κόσμο και πώς το μοντάζ, χρησιμοποιώντας τις ίδιες λειτουργίες του εγκεφάλου, κατασκευάζει αυτόν τον κόσμο που βλέπουμε στην οθόνη. Στην πραγματικότητα, η οθόνη είναι ένα πανί το οποίο εμπεριέχει κάποιες πληροφορίες. Όντως η οθόνη, αν το καλοσκεφτείτε, είναι το μυαλό μας, γιατί αυτό είναι που δίνει το νόημα σε αυτό που βλέπουμε, όπως δίνει και το νόημα στον κόσμο που μας περιβάλλει. Οι σχέσεις είναι πάρα πολλές. Καταρχήν, αυτό που βλέπουμε είναι στατικά frame. Δεν είναι κίνηση. Είναι στατικά frame τα οποία επικαλύπτουν με την κίνησή τους το επόμενο και το επόμενο και δημιουργούν αυτή την αίσθηση της κίνησης. Το ίδιο πράγμα κάνει και ο εγκέφαλός μας. Βλέπει στατικές εικόνες, η σακαδική κίνηση των ματιών με περίπου 4-5 το δευτερόλεπτο, σκανάρει το περιβάλλον, παίρνει αυτές τις ηλεκτρομαγνητικές πληροφορίες ή τις ακουστικές πληροφορίες ή τις χημικές πληροφορίες από το περιβάλλον και κατασκευάζει αυτό που ονομάζουμε τρισδιάστατο κόσμο, μέσα στον οποίο ζούμε. Για να μπορέσουμε να πούμε την ιστορία μας, για να μπορέσω εγώ να σας πω, είμαι ο Γιώργος Μαυροψαρίδης και κάνω αυτό το επάγγελμα, έχω κατασκευάσει, όπως όλοι μας, ένα κόσμο που είμαι μέσα σε αυτόν. Αυτόν τον κόσμο δεν τον βλέπω τώρα, βλέπω ένα κομμάτι του, σωστά, αλλά ξέρω ότι υπάρχει ένα όλον. Το ίδιο πράγμα γίνεται και στο κινηματογράφο. Παίρνουμε κομμάτια και τα συνδέουμε για να μεταφέρουμε κάποιες πληροφορίες. Η ανάλυση των ντοκουπάζ γίνεται στο προηγούμενο στάδιο
Αργότερα αυτό συντίθεται και δίνονται κάποιοι κώδικες για να μπορέσει αυτή τη σύνθεση στο τέλος να την ξανακάνει το μυαλό του ανθρώπου και να δει αυτόν τον κόσμο. Τα μοντέλα που χρησιμοποιεί το μυαλό είναι τα ίδια μοντέλα που χρησιμοποιεί και ο κινηματογράφος, αλλά βέβαια ανάλογα με την ιδεολογία αλλάζουν. Π.χ. είναι πολύ στενά συνδεδεμένος ο κλασικός κινηματογράφος του Hollywood με μια αντικειμενική αφήγηση, υποτίθεται. Ξέρετε, όλο αυτό το setup του establishing shot που μας βάζει μέσα σε ένα περιβάλλον, μετά τα άλλα τα κάτι που μπαίνουμε, δημιουργεί αυτή την σταθερότητα του κόσμου που και εμείς έχουμε ανάγκη. Υπάρχει μια σταθερότητα, ο ορίζοντας είναι σταθερός, τα πράγματα είναι της διάστασης, αν και αυτό είναι, ξέρετε, μια ψευδαίσθηση, όπως και τα χρώματα. Τα χρώματα για να τα δημιουργήσουμε χρειάζεται ο εγκέφαλος να έχει αυτούς τους τρεις κόνους, μπλε, κόκκινο και πράσινο, και συνθέτει από αυτά όλα τα χρώματα. Είναι ανάγκη επιβίωσης για να μπορέσουμε να διακρίνουμε τις διαφορετικές όψεις του κόσμου, να μην φάμε ένα σάπιο φρούτο ή οτιδήποτε. Όλα αυτά είναι πολύ χρήσιμα. Και επίσης και η τρισδιάστατη εικόνα είναι και αυτή μια εικόνα που κατασκευάζεται. Στη ρέτινα του ματιού η πληροφορία που βλέπουμε είναι σαν το πανί. Είναι δύο διαστάσεων. Χρειάζεται μια στερεοσκοπική όραση για να στείλει πίσω στον εγκέφαλο την ηλεκτρομαγνητική αυτή πληροφορία που παίρνουμε και να συνθέσει τον τρισδιάστατο κόσμο. Ποια είναι κάποια τρίκα, στο πούμε, που λέμε για το μοντάζ. Παραδείγματος χάρη το point of view editing. Ας πούμε, ας ξεκινήσουμε αυτό το μικρό παράδειγμα, που είναι το συνηθισμένο που ξέρετε όλοι, που είναι το shot του κάποιου που κοιτάει, το βλέμμα του που γυρίζει και βλέπει κάτι, μας δείχνει μια κατεύθυνση, βλέπουμε ένα πλάνο, το αντικείμενο, υποθέτουμε ότι το βλέπει αυτός και ξαναγυρίζουμε πίσω στον ηθοποιό ή στον ήρωα και βλέπουμε την αντίδρασή του. Αυτή η σχετικά απλή λειτουργία είναι τόσο εμπεδωμένη μέσα στον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα και ξεκινάει από πολύ νωρίς. Στους 6-8 μήνες το παιδί έτσι μαθαίνει τον κόσμο. Δεν έχει επίγνωση ενός σύμπαντος πίσω από την πλάτη του, βλέπει μόνο αυτό που βλέπει. Όπως και εσείς, αν κλειστείτε εδώ, αυτή τη στιγμή βλέπω μέσα από το κρανίο μου αυτό το περιβάλλον, έτσι. Και υποθέτω ότι συμφωνούμε όλοι ότι υπάρχει αυτή η πραγματικότητα. Δεν είναι όμως αυτή η πραγματικότητα, το ξέρουμε πάρα πολύ καλά πλέον με την νευροφυσιολογία και τον τρόπο που δουλεύει το μυαλό. Είναι μια κατασκευή που κατά κάποιο τρόπο αφαιρεί από τον πλούτο της πραγματικότητας αναγκαστικά και περιορίζει την αντίληψή μας σε συγκεκριμένα πράγματα για να αντέξει. Βέβαια, πολλές πληροφορίες περνάνε στο αυτόνομο νευρικό σύστημα. Δεν χρειάζεται να τις ελέγξουμε, είναι ήδη εκεί. Υποτίθεται η συνειδητή μας ζωή είναι αυτή που ελέγχουμε, αλλά πόσο είναι δυνατό αυτό. Ο λόγος που επίσης διάλεξα αυτή την ταινία του Ρενέ είναι γιατί ακριβώς υπάρχει ο θείος από την Αμερική θα δειχθεί το απόγευμα, γιατί ακριβώς εξετάζει τον τρόπο που ο εγκέφαλός μας, ο τριπλός εγκέφαλος, ο παλιός εγκέφαλος της σπονδυλικής στήλης, του ερπετού, ας πούμε, που λένε, που ελέγχει το αυτόνομο νευρικό σύστημα. Υπάρχει ο εγκέφαλος της μνήμης, ο συναισθηματικός, αυτό που μοιραζόμαστε με τα θηλαστικά, εκεί βρίσκονται όλα τα συναισθήματα, και υπάρχει ο νεοκορτέξ, ο οποίος δίνει αιτία και αποτέλεσμα. Όλα αυτά θυμίζουν πάρα πολύ τους τρόπους της αφήγησης. Πάντα ψάχνουμε να βρούμε ένα νόημα σε αυτό που υπάρχει, να το συνθέσουμε και το συνθέτουμε το νόημα. Πάντα υπάρχει μία μνήμη που χρειαζόμαστε για να βάλουμε τα πράγματα σε μια σειρά, τα οποία δίνουν λόγο και αίτιο και αποτέλεσμα. Και πάντα υπάρχει κατά κάποιο τρόπο, ο εγκέφαλος δημιουργεί τη δική του αλήθεια, κατά κάποιο τρόπο. Επιβεβαιώνει ότι αυτό που πιάνω τώρα είναι ένα τραπέζι, ενώ ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι αυτό είναι άτομα, άχρωμα, τα οποία ούτε καν υφίστανται σε μια πραγματικότητα την οποία εμείς δεν μπορούμε να την αντιληφθούμε. Επομένως, τα beat του εγκεφάλου μας είναι κατεβασμένα κάπως για να μπορέσει να αντέξει αυτή την πληροφορία ο εγκέφαλος, για να του είναι χρήσιμο. Αλλιώς θα ήταν overwhelming αυτό που ζούμε. Παραδείγματος χάρη, ξέρουμε ότι
κάποια πουλιά διαθέτουν 4 κόνους και βλέπουν διαφορετικά τα χρώματα. Ξέρουμε ότι οι μέλισσες βλέπουν όλο το φάσμα το ηλεκτρομαγνητικό στον ουρανό και κατευθύνονται μέσα από αυτό. Επομένως δεν είμαστε και τόσο ανεπτυγμένοι στα όργανά μας και στις αισθήσεις μας. Τι σχέση έχει αυτό με τον κινηματογράφο? Έχει μεγάλη σχέση με την έννοια ότι είναι μια ηθική απόφαση, νομίζω, του σκηνοθέτη, με την έννοια που ο Γκοντάρ έλεγε ότι η ηθική του μέλλοντος είναι αισθητική, με την έννοια ότι κάποιες αποφάσεις που παίρνουμε για να κάνουμε κινηματογράφο στηρίζονται σε μια ηθική που έχουμε εμείς. Τώρα θέλω να κάνω μια μικρή παρένθεση και να αναφέρω ότι όταν αναφέρομαι στο μοντάζ, δεν αναφέρομαι μόνο στη διαδικασία του μοντάζ κατά τη διάρκεια την οποία εκτελεί ο μοντέρ. Γιατί το μοντάζ ξεκινάει από πάρα πολύ νωρίς. Θυμάμαι τον μεγάλο μου δάσκαλο και είχαμε δουλέψει πολύ μαζί, τον Γιώργο Πανισόπουλο, μου είχε πει μια φράση τότε, μου είχε κολλήσει. Μου είναι κάποια πράγματα που κολλάνε. Από τη στιγμή που ο οπερατέρ, ο σκηνοθέτης, ο δημιουργός βάζει την κάμερα, κόβει αυτό που βλέπουμε και διαλέγει ένα κομμάτι του. Δεν μπορεί να δούμε το όλο. Έτσι, βλέπουμε μέρος, αλλά αυτό, η τάση μας πάντα είναι, όπως έλεγε ο Άισενστάιν, το μέρος να γίνει αυτό που θα μας δείξει, θα μας κατευθύνει προς το όλον. Και βέβαια η αλήθεια αυτού του πράγματος έγινε στο ότι από την αρχή του γυρίσματος, όταν κόβει ο σκηνοθέτης το χώρο-χρόνο, όταν δημιουργεί τα πλάνα με τα οποία, ξέρετε, δεν είναι αντικειμενικό το πλάνο, όσο και να θέλουμε να πιστεύουμε ότι η φωτογραφία λόγω της μηχανικότητας είναι αντικειμενική, δεν είναι έτσι, γιατί κάποιος χειρίζεται τη μηχανή και το επίπεδο, αν έχει κίνηση το κάδρο, αν είναι παρμένο από πάνω, αν είναι παρμένο από κάτω, αν ένα τριαντάφυλλο είναι κόκκινο ή μόβ, σε πώς φωτίζεται, όλο αυτό ήδη έχει μια αφήγηση μέσα του, έχει ένα κώδικα που μεταφέρεται και στο μοντάζ απλά στο τέλος της διαδικασίας αυτής που είμαστε εμείς, η συντακτική του, ορίζουμε το χρόνο του, δηλαδή πόσο θα διαρκέσει το πλάνο, όχι αυτό που υπάρχει μέσα στο πλάνο που είναι μια αυτόνομη οντότητα και πώς θα συνδεθεί το ένα με το άλλο και ανάλογα με την αισθητική και με την πρόθεση του σκηνοθέτη, τι είναι αυτό που θέλει να μας πει. Σε μια κλασική αφήγηση, αυτό που λέμε mainstream, τα πράγματα είναι καλά, ο ορίζοντας είναι πάντα ορίζοντας, ο Θεός είναι παντοδύναμος, υπάρχει το καλό, υπάρχει το κακό, υπάρχουν οι συγκρούσεις, αλλά μέσα σε ένα πλαίσιο που όλα αυτά υφίσταται. Είναι αυτό που έλεγε και ο Ντελέζ, η παλιά εικόνα του προπολεμικού κόσμου, δηλαδή το ονόμαζε the movement image, γιατί όντως στην αρχή του κινηματογράφου αυτό που ήταν βασικό ήταν να εδραιωθεί ένας χώρος περισσότερο, να φύγει η ματιά μας από το κοιτάω δεξιά στο προσκήνιο που σήμαινε ότι θα έρθει κάποιος, έτσι άλλαζε σκηνή, και να ορίσει ένα καινούριο χωροχρόνο που είναι κινηματογραφικός, αλλά επίσης που μοιάζει πάρα πολύ με τον τρόπο που το μυαλό μας κατασκευάζει το χωροχρόνο. Μετά μπαίνει και η υποκειμενικότητα του χρόνου. Δεν είναι αντικειμενικός ο χρόνος. Μετά τον Παγκόσμιο Πόλεμο και όλα αυτά που έγιναν, άλλαξε και η αντίληψη των ανθρώπων για την τέχνη. Αρχίζει και γίνεται πιο υποκειμενικό το πλάνο, η αφήγηση και επίσης μιλάει ο Ντελέζ για την timing μας, για την εικόνα του χρόνου. Γιατί μια εικόνα δεν είναι μόνο, περιέχει μέσα του μια χρονικότητα και μια άποψη, ένα point of view. Γιατί το point of view που αναφέραμε στην αρχή ως απλό παράδειγμα αναφέρεται και στο point of view του ηθοποιού μέσα από τον οποίο βλέπουμε τα πράγματα ή το point of view του σκηνοθέτη που δίνει μια άποψη σε αυτό που βλέπουμε. Επομένως είναι αρκετά σημαντικό για τον δημιουργό να έχει επίγνωση των μέσων του και επίσης να έχει επίγνωση, γιατί ακριβώς όταν πάμε σε μια κινηματογραφική προβολή είμαστε αρκετά ευαίσθητοι σε αυτό που βλέπουμε. Την έννοια ότι ξέρουμε πια ότι παραδίδουμε είναι αυτό που λέμε suspension of disbelief. Όταν πάμε σε ένα κινηματογράφο, σε μια οθόνη, είμαστε σαν παιδιά. Είμαστε ευάλωτοι σε αυτό που έρχεται και πρέπει η ηθική του σκηνοθέτη είναι σημαντική με την έννοια ότι αυτό που θα μας δείξει έχει ένα στόχο. Τι στόχο είναι αυτό? Να μας καθησυχάσει ότι όλα είναι καλά, τα πράγματα θα πάνε καλά και happy end στο τέλος και συνεχίζουμε, ή να μας φέρει σε κάποια σχέση με μια ιδέα, με ένα concept.
είναι σαφές ότι το μοντάζ έχει πολλούς τρόπους. Ήδη από τους Σοβιετικούς, η άποψη που ήταν το ολικό μοντάζ που υπάρχει παντού, δηλαδή υπήρχε όχι μόνο ως μέσο του κινηματογράφου που τον χαρακτηρίζει ουσιαστικά ως κάτι ξεχωριστό, αλλά δεν φαντάζομαι ότι μπορούμε να υποθέσουμε ότι δεν υπάρχει αλλού. Υπάρχει και, είπαμε, και ξεκινώντας από τα κάδρα, αλλά και στον τρόπο που το μυαλό μοντάρει τον εαυτό του. Έτσι, ο μεγαλύτερος αφηγητής κρυμμένος είναι το μυαλό μας. Αυτό μας φτιάχνει τις ιστορίες που βλέπουμε. Είναι, ξέρετε, θυμάμαι αν θυμάσαι στο Mulholland Drive, υπάρχει αυτή η σκηνή του μάγου που ξαφνικά λέει δεν υπάρχει ήχος, δεν υπάρχει τίποτα. Στην ουσία δεν υπάρχει ήχος. Αν δεν υπήρχε ο εγκέφαλος που αυτά τα οστικά κύματα τα μετατρέπει σε ήχο για να μπορεί να έχει μια επαφή με το περιβάλλον, δεν θα υπήρχε τίποτα. Υπήρχαν μόνο οστικά κύματα και ένα δέντρο θα έπεφτε χωρίς να ακουγόταν. Ποιος το ακούει? Το μυαλό το ακούει. Δεν υπάρχει ήχος. Τον ήχο το φτιάχνει το μυαλό, έτσι όπως φτιάχνει και τον κόσμο. Αυτή η ικανότητα του κινηματογράφου να φτιάχνει αυτόν τον κόσμο, τον τρισδιάστατο, γιατί και εκεί πανί είναι τρισδιάστατο, όλα ξαφνικά τα βλέπουμε τρισδιάστατα και ο χώρος που μας περιβάλλει με τον ήχο, είναι αυτή η προσομοίωση που έχει την δυνατότητα, γιατί έχει τη δυνατότητα, έχει τη δυνατότητα να κλείσει αυτό το κάδρο, δηλαδή το κάδρο της οθόνης να είναι αυτός ο κλειστός χώρος, χωρίς να υπάρχει τίποτα άλλο, υπάρχει μόνο αυτό, και υπάρχει το κάδρο της οθόνης που ανοίγει τον ορίζοντα. Είναι διαφορετικές αφηγήσεις. Το ένα είναι ένα κλειστό σύμπαν, το άλλο είναι μια πρόταση, και εκεί διαφέρει η πρόθεση του δημιουργού και η σχέση του μοντάζ με αυτό που βλέπουμε. Στη μία περίπτωση ίσως μπορούμε να πούμε ότι ναι, θα διασκεδάσουμε, θα περάσουμε καλά, αλλά τίποτα. Στην άλλη περίπτωση θα μας φέρει σε ερωτήματα, θα μας φέρει σε επαφή με τον εαυτό μας, θα μας φέρει σε επαφή με αντιλήψεις μας, και ίσως αυτό είναι ένα άλλο είδος κινηματογράφου. Στην πορεία μου είχα την ευκαιρία να δουλέψω με πάρα πολλούς σκηνοθέτες. Πάλι σας λέω ότι όταν μιλάω για το μοντάζ νιώθω λίγο άσχημα να μιλάω για το μοντάζ μιας ταινίας χωρίς να αναφέρω το σκηνοθέτη. Το μοντάζ είναι μια συνεργασία ανάμεσα σε ένα σκηνοθέτη και σε ένα μοντέρ. Ο μοντέρ στην ουσία είναι πρέπει να ακολουθήσει το όραμα του σκηνοθέτη, σαφέστατα σε αυτό. Και επομένως μια σχέση δημιουργική με το σκηνοθέτη πρέπει να περιλαμβάνει και αυτού του είδους αποφάσεις. Βέβαια δεν είναι κάτι που συζητάς, αλλά βλέπεις τις προθέσεις. Στη συνεργασία μου, γιατί αυτό κυρίως ενδιαφέρει και με καλούν, είναι η συνεργασία μου προφανώς με τον Γιώργο Λάθιμο, με τον οποίο έχουμε μια 20ετία σχέση και περισσότερο από ό,τι φαντάζομαι, από το 1995. Και ήταν σαφές για μένα ότι η αφήγησή του έψαχνε κάτι διαφορετικό από αυτό που ήταν το συνηθισμένο. Είχα κάνει πάρα πολλές ταινίες πριν που ήταν κυρίως mainstream ταινίες ή κλασικές ταινίες που έχουν μια αφήγηση συγκεκριμένη, και ξαφνικά εμφανίζεται μια άλλη πρόταση. Δεν είναι τόσο καινούργια με την έννοια ότι υπήρχε και η avant-garde του 60 που χρησιμοποιούσε διαφορετικά μοντέλα ή έσπαζε τα παραδοσιακά μοντέλα που συνθέτει με τον κόσμο και προσπαθούσε να κάνει κάποιες προτάσεις. Ακόμα και πιο πριν, στους Σοβιετικούς, η έννοια του μοντάζ για τον Eisenstein είναι τελείως διαφορετική από ότι το editing μιας κλασικής ταινίας. Το μοντάζ είναι περισσότερο για τον Eisenstein μια σύνθεση που προέρχεται από τις συγκρούσεις ανάμεσα στα πράγματα, και ο τρόπος του που είναι και λίγο θεωρούν κάποιοι ότι είναι χειραγωγεί το θεατή. Σωστά το χειραγωγεί, γιατί δεν τον κάνει τόσο συμμέτοχο σε αυτό που θέλει να πει, όσο περισσότερο θέλει να τον σοκάρει και να τον βγάλει από αυτή τη θέση του. Είναι πολύ πιο ανοιχτό το σύμπαν άλλων ταινιών που απαιτούν κατά κάποιο τρόπο τη συμμετοχή του θεατή, και αυτό είναι νομίζω το πιο δημιουργικό με αυτή την έννοια, γιατί μια ταινία με τα κενά που μπορεί να αφήσει μπορεί να είναι καλύτερη εμπειρία αν καταφέρνει και σε βάζει σε να συμμετέχεις και να συνδημιουργείς αυτό που βλέπεις, γιατί στην πραγματικότητα
νομίζω δημιουργεί ο θεατής την αφήγηση στο μυαλό του και είναι προφανές αυτό με την έννοια ότι δεν υπάρχουν δύο διαφορετικές, δεν υπάρχει μια ταινία αντικειμενική, ας το πούμε. Κάθε φορά που προβάλλεται και ο τρόπος που θα τη δούμε και ο τρόπος που θα τη δει κάποιος άλλος είναι διαφορετικός και σίγουρα μπαίνουν μέσα σε αυτή την αφήγηση οι προκαταλήψεις, αυτό που είμαστε. Έχουμε μεγαλώσει σε ένα συγκεκριμένο περιβάλλον, έχουμε μάθει μια συγκεκριμένη γλώσσα που είναι κάτι σαν software, ας πούμε. Φαντάζομαι σε μια συντηρητική κοινωνία θα ήταν δύσκολο να αποδεχτεί μια ταινία σαν την Κινέτα ή τον Κοινόδοντα. Και όντως έγινε αυτό, δεν ήταν τόσο εφικτό. Και δεν μπορώ να καταλογίσω ότι, μου λέει ο Λάνθιμος π.χ. ότι στο Τορόντο που παίχτηκε το Κινέτα, κάποιες κυρίες που το είδαν αισθάνθηκαν λίγο άσχημα γιατί δεν απέδωσε την Ελλάδα που είχαν στο μυαλό τους. Βλέπετε ότι πάμε με κάποιες προκαταλήψεις. Περιμένουμε να δούμε αυτό που γνωρίζουμε και να επιβεβαιώσουμε στην ουσία αυτό που γνωρίζουμε ότι είναι αληθινό. Θέλουμε να έχουμε μια σταθερότητα στις απόψεις μας και όλα. Είναι πιο επικίνδυνο βέβαια αυτό νομίζω από το να βάλεις τον άνθρωπο απέναντι σε κάποια ερωτήματα ουσιαστικά. Και αυτό νομίζω αυτού του είδους ο κινηματογράφος είναι που εμένα με ενδιαφέρει και αυτό είμαι τυχερός που υπάρχει ένας άνθρωπος που έχει κατά κάποιο τρόπο τις ίδιες απόψεις, κάνει μια πρόταση δηλαδή που συνήθως κοιτάει να ανατρέψει τα δεδομένα που γνωρίζουμε και να μας φέρει σε επαφή με κάτι διαφορετικό. Δεν είναι τόσο τραγικό με αυτό που είπα ότι είναι αυτός ο εγκέφαλος, ο συναισθηματικός και όλο. Όχι, γιατί φαντάζομαι ότι και πολλοί από εσάς ξέρετε ότι ο άνθρωπος δεν μπορεί να οριστεί μόνο από αυτά. Υπάρχουν και άλλες δυνατότητες, ως δυνατότητες όμως. Και φαντάζομαι μια παιδαγωγική όψη του κινηματογράφου θα ήταν να μας φέρει σε επαφή με τις δικές μας ιδέες, προκαταλήψεις και το δικό μας εσωτερικό ψάξιμο κατά κάποιο τρόπο. Συνήθως το μοντάζ τι σχέση είχε με αυτό είναι ο μόνος τρόπος που μπορώ να το πω είναι φέρνοντας ας πούμε κάποια παραδείγματα από κάποιες ταινίες που έχω μοντάρει του Γιώργου Λάνθιμου και γιατί κάναμε αυτές τις επεμβάσεις, ας το πούμε, και γιατί κατέληξε αυτό το αποτέλεσμα. Η μέθοδος που έχουμε δημιουργήσει με τα χρόνια που δουλεύουμε και την ακολουθούμε συνέχεια είναι ότι καταρχήν, ναι, όπως όλοι κάνουμε το πρώτο πέρασμα της ταινίας, εγώ το κάνω συνήθως και βάζω τα πράγματα στη σειρά του σεναρίου. Μετά ακολουθεί ένα μεγάλο διάστημα που θα τελειοποιήσουμε αυτό το μοντάζ, αυτό το γραμμικό μοντάζ που αναφέρεται στο σενάριο. Βέβαια η πρόθεση πάντα είναι αυτό να αποδομηθεί και να δομηθεί κάτι διαφορετικό. Αυτό το έμαθα με το Λάνθιμα με πολύ απότομο τρόπο. Θυμάμαι στον Κοινόδοντα είχαμε ένα συγκεκριμένο σενάριο. Μια μέρα πριν ξεκινήσω να παίρνω το υλικό και να αρχίσω να μοντάρω, μου ξαναστέλνει το σενάριο, αλλά όλες οι σκηνές ήταν σε άλλη σειρά. Αλλαντάλλον δηλαδή. Δεν χρειάστηκε να πούμε τίποτα. Κατάλαβα ότι δεν θα ακολουθούσαμε την αφηγηματική ροή του σεναρίου. Κατά κάποιο τρόπο θα έπρεπε να βρούμε μέσα από αυτό το πλήθος των σκηνών και του υλικού μια άλλη πρόταση. Η πρόταση προέρχεται από το σκηνοθέτη. Θέλει να πει κάτι συγκεκριμένο πάντα. Στην Κινέτα, παραδείγματος χάρη, ξεκινάει με το Σερβετάλι έξω από ένα αυτοκίνητο και βλέπουμε κάποιον να έχει και μετά πάει σε ένα νεκροταφείο. Είναι σαφές για μένα ότι αυτό θα μιλήσουμε για την απώλεια. Θα μιλήσουμε κυρίως για την απώλεια και θα μιλήσουμε για τη δυσκολία των σχέσεων ανάμεσα στους ανθρώπους. Ένα άλλο πιο κλασικό παράδειγμα, και θα ήθελα να σας δείξω την πρώτη σκηνή από αυτό, είναι ο τρόπος που ξεκινήσαμε τον Κοινόδοντα. Η ταινία ξεκίναγε κανονικά με την εισαγωγή, με τη Security, η οποία ερχόταν στο χώρο αυτό που το βλέπαμε. Είχε την ιδέα ο Λάνθιμος να φέρουμε μπροστά το μάθημα. Υπάρχει μια σκηνή μαθήματος, όπου, αν μπορώ να σας δείξω και
και το συγκεκριμένο κλιπ αυτό. Οι καινούριες λέξεις της ημέρας είναι οι εξής. Θάλασσα. Θάλασσα είναι η δερμάτινη πολυθρόνα με τα ξύλινα μπράτσα, σαν αυτή που έχουμε στο σαλόνι. Οκ, δεν θα συνεχίσω. Αυτοκινητόδρομος. Βλέπετε τι σημαίνει αυτή η έναρξη. Ξέρετε, συνήθως και στο κλασικό Hollywood τα πρώτα 10 λεπτά θα πρέπει να έχουμε δείξει τον κόσμο που θέλουμε να μπει ο θεατής, και αυτό συνήθως γίνεται με μια καταιγιστική σειρά πλάνων που μας βάζουν απότομα και δυναμικά μέσα σε αυτό που γίνεται, και βέβαια ακολουθείται μετά η πεπατημένη κατά κάποιο τρόπο δράση, αντίδραση, αίτιο, αποτέλεσμα, σαν κρίκοι δεμένοι που έχουν, παρόλα αυτά διατηρούν όλα αυτά μια συνοχή, και ξέρουμε αυτό που θα κάνει η αφήγηση, περιέχοντας και το μοντάζ, είναι να δημιουργήσει κάποιες εικόνες οι οποίες θα γίνουν το πρόπλασμα για να συνεχίσει με κάποιες άλλες, να δημιουργήσει λοιπόν μια μνήμη η οποία έρχεται ως επικάλυψη στα γεγονότα αυτά που βλέπουμε, και να συνθέσουμε μέσα μας, να κατανοήσουμε τις προθέσεις του ήρωα και τα εμπόδια που φέρνει και όλα αυτά. Εδώ υπάρχει μια άλλη πρόταση. Υπάρχει μια πρόταση που λέει ότι η θάλασσα είναι ένας καναπές. Οκ, είναι λίγο αστείο και παράδοξο, αλλά παρόλα αυτά πάντα όταν το έβλεπα βλέποντας την ταινία στην σειρά της, είχα την αίσθηση ότι η ταινία μιλάει ακριβώς για αυτό που ξέρουμε και τι είναι αυτό που γνωρίζουμε. Ποιος μας το έχει μάθει? Μας έχει μάθει λοιπόν η κοινωνία ότι η θάλασσα σημαίνει αυτό. Η κοινωνία, ότι αυτό είναι μια αντίληψη που έχουμε δεδομένη, έχει εμπεδοθεί στον εγκέφαλό μας και μάλιστα έχει οριμάσει μαζί με τον εγκέφαλό μας και με τους κόνους και με τους κυλίνδρους που δημιουργούνται στο μυαλό, και θεωρούμε δεδομένο. Έρχεται λοιπόν μια άλλη πρόταση που θέλει να στο ανατρέψει αυτό, να σε κάνει να σκεφτείς. Είναι αυτό που βλέπεις, αυτό που έχεις μάθει, είναι η οικογένεια αυτό ή κάτι άλλο πρέπει να... Ξέρετε, το software του μυαλού φτάνει πια για να ερμηνεύσει αυτά τα πράγματα, χρειαζόμαστε κάποια άλλη διαφορετικότητα. Νομίζω πως αυτό κινείται ο συγκεκριμένος σκηνοθέτης, παρουσιάζοντας το δικό του κόσμο. Τεχνικά, για να δείξω και ένα άλλο κομμάτι από την κοινότητα, αυτό που συνεχίζω πάλι για τη μέθοδο που χρησιμοποιούμε, όταν κάποια πράγματα δεν έχουν ρυθμό, ας το πούμε, ή για κάποιο λόγο αισθάνεται ο σκηνοθέτης ότι η ροή της πληροφορίας εδώ καθυστερεί ή δεν χρειάζεται τόσος χρόνος για αυτή την πληροφορία, θα δοκιμάσουμε αυτά που οι Αμερικάνοι ονομάζουν μοντάζ σεκάνς. Είναι δηλαδή, δεν είναι σκηνές καθεαυτές, αλλά είναι κομμάτια από... μπορεί να είναι διαφορετικές σκηνές που ενώνονται και έχουν ένα ή αισθητικό αποτέλεσμα ή ένα νοητικό αποτέλεσμα. Αυτό είναι βασικά η κορυφή του μοντάζ μας, να υποθεί κάτι και να το κατανοήσει ο θεατής, βάζοντας μέσα όμως και τη δική του αντίδραση. Μπορεί να είναι θετική, μπορεί να είναι αρνητική. Πάρα πολλές αντιδράσεις από τις ταινίες του Λάνθιμου ήταν σχετικά αρνητικές, με την έννοια ότι επιτίθενται σε κάποιες δομές στερεοτυπικές που έχουμε και τις αμφισβητεί. Δεν νομίζω ότι προτείνει άλλη ανάγνωση, απλά αμφισβητεί αυτά που έχουμε και μας βάζει να σκεφτούμε για αυτό το πράγμα. Είναι μια καλύτερη, θεωρώ, προσέγγιση και πιο συνεπής και ηθική προς το κοινό. Δεν του παρουσιάζει κάτι ως αυτό που είναι, γιατί σαφέστατα δεν μπορεί να ξέρει κάποιος τι είναι ή τι δεν είναι. Ένα παράδειγμα μιας, αν το βρω εδώ, όχι, ας μην δείξω αυτό. Στο Favorite, ας πούμε, πάλι άλλαξε
η σειρά των σκηνών πάλι με αυτή την πρόθεση. Όπως ξεκινούσε η ταινία, ήταν πάλι μια κλασική αφήγηση όπου ένας χαρακτήρας μπαίνει σε μια συγκεκριμένη κατάσταση και ως καταλήτης τον αλλάζει. Αυτό το αλλάξαμε και έγινε, ας μιλήσουμε για την αγάπη κατά κάποιο τρόπο. Όπως π.χ. ξεκινώντας αυτή η σκηνή, η οποία ήταν πολύ μετά στο σενάριο. How was my speech? You were brilliant. Did I lisp? You don't lisp. I know that was what was so troubling about it, though, the thought that I suddenly did. Nope. Sarah, you must say hello to the little ones. No. It is macabre. Please. No. I love you, but that I will not do. If you love me, Love has limits. it should not. Και βέβαια ο τρόπος που το μοντάζ που κάνουμε δείχνει αυτή την κατάσταση. Δικό με τη στιγμή η αγάπη είναι αυτό, δεν θα έπρεπε να είναι. Cut the favorite. Επομένως, δηλαδή, βοηθάει και στην κατανόηση, σπρώχνει αυτή την ιδέα προς το θεατή το τρόπος του μοντάζ, αλλά πρέπει να αποδειχθεί, να γίνει κατανοητό και να το δεχτεί ο θεατής, βέβαια, γιατί η ιστορία θα κρατήσει το δικό του μυαλό. Για να συνεχίσουμε λίγο έτσι και να σπάσω για το point of view editing, για να καταλάβουμε αυτό το Kuleshov effect, είναι ένα Now the third way is what one might call pure cinematics, the assembly of film, and how it can be changed to create a different idea. Now we have a close-up. Let me show what he sees. Let's assume he saw a woman holding a baby in her arms. Now we cut back to his reaction to what he sees, and he smiles. Now what is he as a character? He's a kindly man. He's sympathetic. Now, let's take the middle piece of film away, the woman with the child, but leave his two pieces of film as they were. Now we'll put in a piece of film of a girl in a bikini. He looks, girl in a bikini, he smiles. What is he now? The dirty old man. He's no longer the benign gentleman who loves babies. That's the difference. That's what film can do for you. Or you for it, as it were. Και αυτό που ανέφερα πριν, και θέλω να σας βάλω και ένα άλλο παράδειγμα, είναι η ενασχόληση κυρίως με τη φόρμα, με τη φόρμα που είναι τα πράγματα, που είναι πάρα πολύ σημαντική και πολλές φορές είναι αυτή που ορίζει το περιεχόμενο, ο τρόπος δηλαδή που ο ρυθμός δίνεται στα πλάνα και η αντιστοιχεία, το juxtaposition που υπάρχει ανάμεσα σε αυτά είναι που δίνουν, αλλά βασικά το μέλημα μας, ας το πούμε, είναι το πώς θα δοθεί, με ποια μορφή, και αυτό είναι σημαντικό, γιατί στην ουσία ας ακούσουμε καλύτερα. You're more interested in the technique of storytelling by means of film than in the content of the film itself. Could you explain that a little more? Yes, I can clarify it. Please don't think me presumptuous if I give you, say, the analogy of, say, a painter who paints a tree, a landscape, or even a bowl of fruit. I'm sure
that the painter is not a bit interested in the apples for themselves alone, but in the technique of his work, which stimulates the emotion of the viewer of his picture. After all art is experience. People look at an abstract and say, I hate it. Well, the mere fact that they're using the word hate means that they're going through an experience, you see, and or they like it. Therefore, if you apply these principles to film, as I see it, it is not the pure manner of the content. In other words, it's not the story. It's what you do with it. Not what, but how. How. And therefore, I find that with many people, they look at a film and they look at its content only and never seem to study, I'm talking about the critical faculty, what was there in the film to make an audience go through these various emotions that you put them through, especially in my field, which is thrill or suspense or what have you. Η χρήση του όρου suspense εμπεριέχει και καταρχήν και τη συμμετοχή του θεατή. Δεν μπορεί να υπάρξει suspense αν δεν υπάρχει η γνώση του θεατή ορισμένων γεγονότων που του δημιουργούν μια ανησυχία, και το suspense απλά είναι η επιμήκυση του χρόνου μέχρι να λυθεί αυτή η απορία. Αλλά ξέρετε πάρα πολύ καλά, μάλλον οι σπουδαστές που είστε εδώ, θα ξέρετε ότι η δημιουργία του suspense προϋποθέτει την προτέρα γνώση κάποιων γεγονότων. Αλλιώς είναι έκπληξη. Δηλαδή, και πάλι ο Χίτσοκ το αναφέρει, όταν είχε κάνει το σαμποτάζ, υπάρχει αυτό το accelerated montage που κρατάει μια μπομπίνα το παιδί και πάει να την παραδώσει, και έχουμε ακούσει τη συνομιλία ότι ξέρουμε ότι αυτό περιέχει μια βόμβα. Αυτό είναι το γεγονός που είπε το suspense, η γνώση μας το ότι εκεί υπάρχει μια βόμβα. Αν δεν υπήρχε η γνώση αυτή και ξαφνικά εκρήγνεται η μπομπίνα αυτή, είναι μια έκπληξη απότομη. Και επίσης, αναφέροντας αυτό, είναι και από ο ίδιος ο Χίτσοκ λέει ότι ήταν από τα λάθη του, με την έννοια ότι η μπομπίνα τελικά εξεράγει και είναι κάτι απέσιο. Δηλαδή, στείνεις μονταζικά μια κατάσταση και ελπίζεις ότι στο τέλος θα λυθεί, θα γλιτώσει ο ήρωας. Δεν θα γίνει αυτό. Απλά μας κρατάει σε μια αγωνία μέχρι να γίνει. Ήταν το μόνο, λέει, λάθος που έκανε και το χαρακτηρίζει ως κακή τεχνική. Είναι κακή τεχνική. Σαφέστατα ως μοντέρ με ενδιαφέρει η τεχνική του πώς, δηλαδή το πλάνο, αλλά είναι η πιο κοντινή έκφραση αυτής, πώς αναπτύσσεται αυτή, νομίζω είναι με τη θεωρία του μοντάζ του Eisenstein, που είναι, οπότε ξέρετε, είναι πολύ μουσική και στηρίζεται στο ρυθμό, στο μέτρο, στην ρυθμική εναλλαγή των πλάνων, η οποία δημιουργεί ένα mood, έναν τόνο, μια τονικότητα, και μπορεί αυτή να δημιουργήσει την υπερτονικότητα, όπως την ονόμασα, και να καταλήξει σε ένα ιδεολογικό μοντάζ, όπως τα ιδεογράμματα που ανέφερε, που συνθέτουν στο μυαλό του θεατή μια καινούργια πραγματικότητα. Αυτή μάλλον είναι η διαφορά που ψάχνω να βρω. Αν η ταινία που βλέπουμε επιβεβαιώνει την ψεύτικη ή ψευδαίσθηση της πραγματικότητας που έχουμε, ή αν χρησιμοποιεί τον κινηματογράφο και τα μέσα του ως ένα όργανο, όπως είναι το μικροσκόπιο ή το τηλεσκόπιο, για να μας ανοίξει ορίζοντες διαφορετικούς από αυτούς που υφίστανται τώρα. Και αυτή είναι η μεγάλη διαφορά που βλέπω σε αυτό. Παραδείγματος χάρη από τα μοντάζ που έχω κάνει με το Λάντσμαν, αυτό που μου αρέσει ιδιαίτερα είναι ο θάνατος του Ελαφιού, που είναι μια σχετικά δύστροπη ταινία και δεν πήγε και πολύ καλά, αλλά έχει αυτό που μου αρέσει σε αυτήν, είναι η αισθητική απόλαυση που παίρνω με τη σύνθεση των πλάνων αυτών που δίνουν, ανοίγουν έναν ορίζοντα περισσότερο στο μάτι του θεατή και όχι αντίθετα, όπως π.χ. η έναρξη της ταινίας, αυτή η παράξενη έναρξη της ταινίας,
κάθε φορά που την έβλεπα όταν μόνταρα, ήταν σαν να έκανα meditation σε μια σκεφτόμενος τι. Δείτε. Τεχνικά είχαμε όλη την εγχείρηση, είχε αρκετά πλάνα. Η σκηνή ήταν μια κανονική εγχείρηση που είχε συμφωνήσει ο χειρουργούμενος να το κινηματογραφήσουν, αλλά αποφασίσαμε αυτό το μονοπλάνο και έχει και μια τεχνική επεξεργασία, ειδικά στην αρχή. Έχουμε αναγκαστεί να κάνουμε λούπα τα πρώτους χτύπους της καρδιάς, δεν υπήρχε αρκετό μήκος στην αρχή για να δέσει με το ρυθμό της μουσικής. Αυτή ήταν που καθόριζε το μήκος και τον τρόπο που θα το αναπτύξουμε. Για μένα πάντα αυτή η αντιπαράθεση αυτής του Requiem με αυτό το έθαυτο της καρδιάς και την αλαζονία, στο πούμε, μετά της κουβέντας δύο ανθρώπων που αδιάφορα μιλάνε για αυτό το πράγμα, ήταν σαν ένα διαλογισμό, ας το πούμε. Τι σημαίνει αυτό, τι είναι αυτό, η ζωή, πώς ορίζεται. Περαιτέρω θέλω για να συνεχίσω λίγο να μιλήσω λίγο για την τεχνική μας όσον αφορά τα μοντάζ σεκάνς τα οποία ανέφερα. Θα σας δείξω ένα παράδειγμα από το Favorite, όπου ο τρόπος που κινηματογραφεί τις σκηνές του ο κύριος Λάνθιμος είναι να διατηρεί σε όλη τη σκηνή την ενότητα του χωροχρόνου. Δεν κόβει, δεν κάνει μοντάζ κατά τη διάρκεια του γυρίσματος, γιατί δεν κόβει τα πλάνα. Είναι όλη η σκηνή τραβηγμένη από 5 διαφορετικές ίσως γωνίες, με κίνηση, χωρίς κίνηση, με τον ιδιαίτερη αισθητική που έχει. Κάποιες φορές αυτό χρειάζεται να σπάσει, δεν είναι όμως στο χαρτί γραμμένο, πρέπει να το βρούμε. Αυτό είναι, θεωρώ, καλύτερη μέθοδος, γιατί μπορείς να βρεις πολλές εκδοχές και λύσεις αυτό που από το να το έχεις ήδη ντεκουπάρει και να έχεις μόνο αυτή τη δυνατότητα. Θα σας δείξω ένα... τι είναι αυτό? Τι zoom? Γιατί... είναι στερό. Ας πάω λίγο πέρα να το βρω. Ας πούμε αυτή τη σκηνή. Ιδιαίτερα δύσκολη σκηνή μας πέδεψε. Είχα κάνει περίπου 49, στο πούμε, εκδοχές. I'm here. You, grab the bandage box off the shelf. The Queen's had an attack of gout. Hurry! Yes. Βλέπετε, εδώ μπλέξαμε η σκηνή ήταν η κουβέντα της βασίλισσας με την σύντροφό της και αυτή την ακούει, κατανοεί την ανάγκη της βασίλισσας, πάει την άλλη μέρα, παίρνει τα βότανα και επιστρέφει στην... όλο αυτό το μπλέξιμο, το αισθητικό, κυρίως έγινε γιατί πώς ξεκινάμε κάποιες φορές, απλά κάποια σκηνή μπορεί να μην χρειάζεται τόσο μεγάλη ανάπτυξη ή να μην αρέσει το σκηνοθέτη. Τα dissolve που κάναμε ήταν απόφαση αργότερα του Γιώργου, τελευταία δεκαήμερα του μοντάζ φαντάζομαι ήταν, γιατί δεν μπορούσαμε να αποδώσουμε διαφορετικά την υποκειμενικότητα του μυαλού της βασίλισσας που ήταν μπερδεμένη κάπως από την αρρώστιά της. Αυτός είναι ένα άλλο παράδειγμα σε μια σημαντική σκηνή είναι... Αυτό επιτρέπει και να αφήσει κάποια πλάνα, ας πούμε αυτό το συγκεκριμένο, σε μήκος, το σημείο της βασίλισσας. Stop it! Stop it! Stop! Για να το περάσουμε αυτό το μοντάζ υπήρχε
μεγάλη αντιπαράθεση με το στούντιο, γιατί στο συνδυασμένο μοντάζ θα ήταν, κοιτάει η Βασίλισσα, βλέπει, αντίδρασή της, ξανακοιτάει, ξαναβλέπει και βλέπετε εδώ διατηρείται η αυτονομία του χορού με την διασκεδαστική του υπόσταση και όλο το πλάνο δημιουργεί σίγουρα μια αμηχανία στο θεατή. Ο θεατής περιμένει να δει τι βλέπει και να ξαναγυρίσει. Αλλά αυτό ίσως μεταφέρει, αυτό νομίζω είναι ο τρόπος, μεταφέρει την όλη απόφαση στο θεατή. Πρέπει να μείνει και να κατανοήσει αυτό που νιώθει. Είναι λίγο, θυμάμαι και αν κοιτάξετε τις ταινίες του Αντωνιώνη, και αυτός χρησιμοποιεί την μη αντίδραση. Όταν δηλαδή δείχνει κάτι, η Μόνικα Βίτη συνήθως δεν μας δείχνει τι σκέφτεται. Θέλει να μεταφέρει σε εμάς την απόφαση, αν είναι καλό ή κακό αυτό. Επομένως, είναι ένας τρόπος για να συμμετέχει πιο ενεργά ο θεατής, διαφορετικός και δυσκολότερος ίσως και όχι συνηθισμένος, και πραγματικά πιστεύω πάρα πολύ δύσκολο να εφαρμοστεί σε στούντιο ταινία, γιατί το Final Cut στο τέλος στις περισσότερες περιπτώσεις το έχει το στούντιο και θα πει όχι, θα το κάνουμε έτσι γιατί δεν με ενδιαφέρει τι σκέφτεσαι εσύ, θέλω να το κατανοήσει ο θεατής. Ο κύριος Λάνθιμος έχει το Final Cut ακόμα των ταινιών, το οποίο είναι νομίζω πάρα πολύ σημαντικό. Μια άλλη σκηνή θέλω να σας δείξω, μας πέδεψε πολύ, αλλά τον τρόπο που βρήκαμε να την αντιπανέλθουμε. Εδώ. Και βέβαια δείτε αυτή τη μουσική. Βλέποντας το έτσι μπορεί να μην κάνει νόημα. Έχοντας όμως πληροφορίες από πριν ότι αυτές έχουν ξανακάνει αυτόν τον διαγωνισμό που πυροβολούν τα περιστέγη, ξέροντας τον ανταγωνισμό πια που υπάρχει ανάμεσα σε αυτές τις δύο, μπορεί να ενώσει ο θεατής αυτά τα αποσπασματικά κομμάτια που του δείχνουμε, που έχουμε σπάσει αυτό το χώρο που ήταν ένας χορός, θα μπορούσε να μπει και μουσική, θα μπορούσε να μπουν και τα λόγια που λέγονται, και να το συνδέσουμε με αυτή την ανταγωνιστικότητα, δανειζόμενοι τους ήχους από την επόμενη σκηνή. Μπορεί το μυαλό του θεατή να τα συνθέσει όλα αυτά, αν το εμπιστευτείτε και δεν του τα κρατάτε μασημένα. Ο τρόπος που είναι εφικτό να γίνει είναι ακριβώς γιατί χρησιμοποιούμε την επικάλυψη. Όταν βλέπουμε μια ταινία, οι πληροφορίες που παίρνουμε δεν είναι στη σειρά η μία μετά την άλλη, είναι η μία πάνω στην άλλη. Δηλαδή σχηματίζουν ένα σχετικά αρκετά μεγάλο όγκο κατανόησης, ένα μεγάλο μπλοκ πληροφορίες που πάνω σε αυτό βασιζόμαστε για να ερμηνεύσουμε, να χτίσουμε, να ικανοποιήσουμε, ας πούμε, το anticipation που έχουμε χτίσει στο θεατή. Ένα άλλο μοντάζ σε θα σας δείξω στο αχρονικό, το οποίο είναι μετά το Τσάινα. Εδώ. That man on the roadside with one eye. What man? We drove through town. He looked at me in such a way, it made my blood chill. So kind. Είναι η στιγμή της αποκάλυψης του χαρακτήρα της Άμπιγγελ. Ξεκινάει η σεκάνς και η μουσική μπαίνει από αυτό το πλάνο και τελειώνει με αυτό. Και βέβαια παρατηρείτε ότι χρησιμοποιούμε τα graphic match για να υποδηλώσουμε τη σχέση, όπως εδώ, κίνηση, το πλάνο μετά συνεχίζει την ίδια κίνηση, επομένως συνδέεται στο μυαλό του θεατή ουσιαστικά και ουσιαστικά και το βλέμμα της αποκάλυψης. Τώρα μας αποκαλύπτει η πρόθεσή της, γιατί είχε βάλει δηλητήριο. Νομίζω πέρασε μια ώρα και μήπως είναι ώρα να συμμετέχετε κι εσείς κάπως. Μπορούμε πράγματι να ανοίξουμε την συζήτηση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όσα μας είπατε, τα τόσο πλούσια
πράγματα. For those of you who cannot follow Greek, if you do have a question, I'll gladly translate it. So the floor is yours for questions and comments. Να σας φέρουμε το μικρόφωνο λοιπόν για να ξεκινήσουμε τη συζήτηση. Θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Είπατε ότι πρέπει να υπάρχει αμέριστη συνεργασία σκηνοθέτη και μοντέρ. Τι να υπάρχει? Να υπάρχει αμέριστη συνεργασία ανάμεσα στο σκηνοθέτη και σε αυτό που κάνετε μοντάζ. Την προηγούμενη εβδομάδα η Σαλότ Κολμπέρτ είπε ότι λόγω του κορονοϊού δεν μπορέσατε να βρεθείτε, αν θυμάμαι καλά, είχε πει μόνο 2 μέρες έτυχε να είστε μαζί. Όταν συμβαίνουν τέτοιες καταστάσεις και υπάρχει πρόβλημα στην επικοινωνία, πόσο ανασφάλεια νιώθει η μία ή η άλλη πλευρά? Και ήθελα να ρωτήσω για την σκηνή που με το πόδι της η Ολίβια Κόλμαν, που είπατε ότι είχατε δημιουργήσει 49 εκδοχές. Όταν υπάρχουν πολλές εκδοχές, οι οποίες πιθανόν αυτές οι εκδοχές, οι διαφορές που να έχουν μεταξύ τους να είναι ανεπαίσθητες, μικρές βασικά. Πόσο δυσκολεύει αυτό στη λήψη απόφασης? Στην πρώτη ερώτησή σας, είναι, ξέρετε, το αστείο των μοντέρ. Μου είχε στείλει ένας φίλος μου μια φωτογραφία, μοντέρ πριν τον κορονοϊό και μια άλλη μοντέρ μετά τον κορονοϊό. Ήταν ίδια, δεν άλλαζε τίποτα. Είχαμε ήδη προετοιμαστεί, η τεχνολογία μας είχε αναγκάσει να δουλεύουμε και έτσι. Πάντα ζητούσα τον χρόνο και το χώρο μου στο μοντάζ, με την έννοια ότι ακόμα και να είμαι με κάποιο σκηνοθέτη στην ίδια πόλη και δουλεύουμε μαζί, κάποιες στιγμές θα χρειαστεί να δουλέψω μόνος μου για να μπορέσω να ερμηνεύσω. Γιατί στην ουσία αυτό που κάνει ένας μοντέρ είναι ότι όπως ο σκηνοθέτης παίρνει ένα γραπτό κείμενο και το ερμηνεύει, του δίνει μια εικόνα, έτσι, και την παρουσιάζει, έτσι και ο μοντέρ θα πρέπει να ερμηνεύσει τις εκδοχές που υπάρχουν εκεί. Κάποιες από αυτές συνεχώς αλλάζουν, γιατί αλλάζει και ξέρετε, αν αλλάξει σύμφωνα με το Kuleshov effect, αν πάρεις μια σκηνή και τη μεταφέρεις αλλού, αλλιώς θα πρέπει να τη μοντάζεις, γιατί άλλη θα είναι η πληροφορία που θα πρέπει να βάλεις εκείνη τη στιγμή στην κατάσταση. Τώρα για τις εκδοχές αυτές, κοιτάξτε, είναι, όπως βλέπετε, είναι γεμάτη από μουσική η ταινία. Ο Λάνθιμος μας έχει δώσει ένα μπιν με όλες τις μουσικές και δοκιμάζουμε διάφορες. Αυτή την σκηνή είχα δοκιμάσει, ας πούμε, μπορείς να πας με την ιστορία που περιγράφει η μία στην άλλη. Βασίλη, πώς γνωριστήκαμε. Εκεί γίνεται, θυμάμαι το μοντάζ, δεν έχω τις εκδοχές, αλλά ήταν πιο ρομαντικό. Ήταν βασισμένο πάνω σε αυτό που ακούγαμε για τη σχέση τους. Και τώρα ήταν δευτερεύον. Στο τέλος η έμφαση, και αυτό με το Λάνθιμο, η συνεννόηση, η επικοινωνία που λέτε, μπορεί να γίνει απλά δοκίμασα με αυτή τη μουσική. Η άλλη μουσική που βάλαμε έχει μια άλλη υπόσταση. Έχει αυτό το μονότονο πράγμα που κατευθύνει στην πρόθεση της Abigail. Αυτό θα είναι το βάρος της σκηνής. Οπότε αυτή η επικοινωνία, απλά θέλω να πω ότι μπορεί να υπάρξει. Ξέρεις, στέλνεις μια σκηνή, όπως λες, στη Σαρλότ, τη βλέπει και κάνει κάποιες σημειώσεις. Κάποια notes. Δεν σημαίνει ότι τα notes αυτά, όπως συνήθως δουλεύουμε και με τους άλλους σκηνοθέτες, τα notes αυτά είναι αυτά που πρέπει να γίνουν, να ανταλλάξουν, να γίνει σωστά. Όχι, είναι μια ένδειξη το ότι τι δεν ικανοποιεί το σκηνοθέτη, τι δεν πάει καλά, μήπως το δούμε κάπως διαφορετικά. Και αυτή η ανταπόκριση μπορεί να υπάρξει κάποιες φορές και σε απόσταση. Υπάρχουν όμως, π.χ. και με τον Λάνθιμο που έχουμε αυτή τη μέθοδο, γιατί και αυτός θέλει να αφήνει το χρόνο του και το χώρο στο μοντέρ και να βλέπει μετά, ώστε να παίρνει την απόσταση, και χρειάζεται, νομίζω, αυτό, με την έννοια ότι είναι προτιμότερο, πιστεύω, για το σκηνοθέτη να έχει μια απόσταση και να είναι το εποπτικό μάτι, γιατί όταν μπαίνει σε λεπτομέρειες του cut,
δεν έχεις τόσο την εποπτική ματιά που χρειάζεται να κρατήσει. Και βέβαια μπορεί να βοηθήσει ο μοντέρ σε αυτό, με την έννοια ότι η υπόσταση του μοντέρ είναι κάποιος που είναι τόσο αιμονικός που πρέπει να είναι, γιατί το καρέ είναι ένα καρέ και έχει μεγάλη διαφορά αν κόψεις αυτό το καρέ, αν κόψεις το άλλο καρέ, και βλέπετε υπάρχουν 1000 καρέ μέσα σε μια ταινία. Κάθε φορά, ξέρετε, είναι η λεπτομέρεια, αλλά επίσης είναι και όλος ο κόσμος, το συνολικό τι βγαίνει. Αυτό βγαίνει από αφηγηματικά, γιατί από το θέμα, από το φάμπουλα που λένε οι φορμαλιστές, που είναι ο μύθος της όλης ταινίας. Όταν βλέπουμε μια ταινία 1,5 ώρα, αυτή εμπεριέχει ίσως 100 χρόνια. Εμπεριέχει πολλές ιδέες, εμπεριέχει πράγματα που μας διηγούνται, δηλαδή κτίζει ένα κόσμο. Η πλοκή όμως είναι συγκεκριμένη. Είναι αυτά τα πράγματα δείχνουμε. Δεν είναι μόνο όμως η τελική μας αίσθηση στις ταινίες, δεν είναι μόνο τα πράγματα που δείχνουμε στην πλοκή, αλλά το συνολικό ο κόσμος που δημιουργείται από αυτή την αντιπαράθεση των πλάνων. Γι' αυτό χρειάζεται και την συμμετοχή του θεατή, νομίζω. Είναι ο τρόπος που δουλεύει κάποιος περισσότερο. Κάποιοι σκηνοθέτες πρέπει να είναι συνέχεια στο μοντάζ, έχουν τον απόλυτο έλεγχο. Κάποιοι άλλοι προτιμούν την ερμηνεία του μοντέρ. Προφανώς ξέρουν, όπως ο Λάθιμος ξέρει πολύ καλά τι θέλει να βγάλει, αλλά εμπιστεύεται κάπως την τεχνική, ας το πούμε, γιατί ως μοντέρ έχουμε μια τεχνική. Πώς θα μπορούσε αυτό να γίνει έτσι, πώς θα μπορούσε, το ξανακάνει αυτό το παράδειγμα, πώς θα μπορούσε να παίξει κάποιος ένα κομμάτι μουσικής πάνω σε αυτή την κλίμακα όμως. Ή, ξέρεις, να μην ξεφύγει από τον τρόπο σκέψης και το τι είναι το θέμα της ταινίας, ο ανταγωνισμός, η αγάπη, η απώλεια, όλα να είναι εκεί σε κάθε πλάνο, ας το πούμε, σε κάθε cut, να εμπεριέχονται κατά κάποιο τρόπο. Άλλες ερωτήσεις ή σχόλια? Ήθελα να ρωτήσω για το τέλος του The Favorite. Πώς προέκυψε, ήταν γραμμένο στο σενάριο, ήταν ιδέα κάποιου από τον δυο σας? Και πάνω στην ίδια ερώτηση και για το τέλος. Και πάνω στην ίδια ερώτηση για το τέλος του Αστακού, αν ήταν έτσι γραμμένο ή προέκυψε κάπως. Ναι, είναι στο Favorite υπήρχαν αυτά τα 1-2 πλάνα από τα κουνελάκια αυτά. Όταν μπήκα στην ταινία και έκανα το πρώτο cut που ήταν ώρα να το παρουσιάσουμε και να το δούμε και εμείς σε μεγάλη οθόνη, γιατί συνήθως τα κάνουμε αυτά, είχε την ιδέα ο Λάνθιμος να τα βάλουμε, να σχηματίσουμε μια σεκάνς με αυτά τα λίγα που είχαμε για να δημιουργήσουμε αυτό το περίεργο τέλος. Όλο αυτό στο τέλος έγινε μεγαλύτερη ιδέα. Το δώσαμε στο Post Production House, γυρίστηκαν και άλλα πλάνα από το second unit με τα κουνελάκια και όλη αυτή η σύνθεση λίγο πολύ πήρε 2 μήνες περίπου να οριστικοποιηθεί. Ο τρόπος που θα μπει το πρώτο, θα έρχεται το δεύτερο, ο ρυθμός που δίνουμε, όλο αυτό το μουρμούρισμα, όλο αυτό το περίεργο συνοθήλευμα αυτών των κουνελιών. Στο Lobster, ναι, αυτή ήταν εξ αρχής, έτσι ήταν γραμμένη η σκηνή, να αφήνει μια αμφιβολία στο θεατή. Ξέρετε, εγώ ξαφνιάστηκα που οι περισσότεροι είδαν την ταινία ρομαντικά, ότι θα επιστρέψει αυτός. Εγώ σκεφτόμουν ότι θα την παρατήσει ίσως ή δεν μπορούσε να βρει το δρόμο του. Αλλά είναι αυτό το ανοιχτό σύμπαν. Ξέρετε, αφήνει, δεν αφήνει. Εσύ θα αποφασίσεις αν αυτή θα μείνει μόνη της ή αν αυτή θα γυρίσει. Θα βάλεις κάτι. Το μόνο σίγουρο, ας πούμε, αυτό το είχαμε και με την Κινέτα. Υπήρχε διαφορετικό τέλος, αλλά συμφωνήσαμε και οι δύο γιατί θα μπορούσε ο ήρωας να τα βρει με την κοπέλα. Ήταν η φάση που περνούσε ο Λάνθιμος εκείνη την εποχή, που δεν ήθελε αυτό το πράγμα και τα αφήσαμε έτσι ανοιχτό. Ξέρεις. Αυτό. Μάλιστα.
Γεια σας. Ήθελα να ρωτήσω, θέλετε κάποιες πληροφορίες με βάση το χαρακτήρα για να μοντάρετε ή πώς προσεγγίζετε τους χαρακτήρες σαν μοντέρ? Αυτό νομίζω είναι... Ήδη πρέπει να είναι εκεί από το σενάριο, από το σκηνοθέτη, η συγκίνηση, το συναίσθημα που λέτε εσείς. Για μένα είναι τελείως φορμαλιστική κατάσταση. Δηλαδή είναι θέμα ρυθμού, δηλαδή η ερμηνεία υπάρχει εκεί προφανώς, αλλά ξέρετε, η διαφορά πάντα μου είχε κάνει εντύπωση αυτό, γιατί έχω και background θεατρικό. Η διαφορά είναι ότι σε μια παράσταση, θυμάμαι όταν ήμουν μικρός, έβλεπα την σχολεία την Κατίνα Παξινού, η αίθουσα του θεάτρου γέμιζε από μια ενέργεια που προφανώς πήγαζε από ένα συγκεκριμένο πρόσωπο. Εκείνη τη στιγμή και ήταν οργανική, έτσι, την ένιωθες. Στο κινηματογράφο το κατασκευάζουμε αυτό. Είναι θέμα ρυθμού, εναλλαγής των πλάνων, αλλά το αποτέλεσμα είναι παρόμοιο. Αισθανόμαστε θυμό, αισθανόμαστε περιέργεια, όλα αυτά που ορίζουν την αντίληψή μας. Πώς κατανοούμε τον κόσμο, τι περιέργεια έχουμε, πώς φτιάχνουμε προσδοκίες ή κάνουμε μοντέλα ότι θα γίνει αυτό, το οποίο είτε ανατρέπεται είτε επιβεβαιώνεται. Αυτό είναι το μέλημά μας και γίνεται με καθαρά τεχνικά μέσα, με αυτό που και ο Χίτσκοκ αποκαλούσε καθαρό κινηματογράφο. Δεν έχει να κάνει δηλαδή με την... Προφανώς υπάρχουν ερμηνείες, αλλά δεν στηρίζεται... Δεν ξέρω, προφανώς υπάρχουν και ταινίες που στηρίζονται στο χαρακτήρα και είναι αυτό που είναι, αλλά υπάρχουν και πιο διαφορετικές ταινίες που η τεχνική του μοντάζ και της φωτογραφίας και της μουσικής και των ήχων δημιουργούν αυτόν τον κόσμο καθαρά όμως στο μυαλό του θεατή. Γι' αυτό είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι απευθυνόμαστε σε κάποιο κοινό που έχει συγκεκριμένες απόψεις. Τις υποστηρίζουμε και τις χαϊδεύουμε. Είναι για μένα σημαντικό ο τρόπος που βλέπουμε τις ταινίες και είναι πιο σημαντικό στην εποχή μας προφανώς, γιατί η κυριαρχία της εικόνας και των πληροφοριών που έρχονται από τα μέσα είναι τεράστιες. Πώς αποφασίζει κανείς αν αυτό που βλέπει είναι αλήθεια ή δεν είναι αλήθεια, αν είναι fake news ή αν είναι πραγματικότητα? Προφανώς η κρίση του έχει μεγάλη σημασία. Θέλω να πω ότι δεν είμαστε εκτεθειμένοι σε πληροφορίες χωρίς να έχουμε μια αντίσταση σε αυτό και γι' αυτό, δεν ξέρω αν το έκανα κατανοητό, αυτή είναι η ηθική υπόσταση του παρουσιάζουμε κάτι σε ένα θεατή. Είναι η ματιά που έχουμε σε αυτό που θέλουμε να δείξουμε, είναι πολύ σημαντική, με την έννοια, σας είπα, ή τον αποκοιμίζει κατά κάποιο τρόπο, του μεταφέρει ένα συναίσθημα, αλλά πάμε παρακάτω, δεν έχει αλλάξει τίποτα, ή είναι πρόθεση, είσαι αισθανική. Δεν σε θέλω να μείνεις έτσι, θέλω να επαναστατήσεις, θέλω να πάρεις τα κοσερβοκούτι συναισθηματικά και να αρχίσεις να αλλάζεις τον κόσμο. Είναι μια άλλη μέθοδος. Είναι παρουσίαση σαν του Βερτόφ, που είναι βέβαια ότι αντικειμενικά βλέπει η μηχανή, κοινοάει, αλλά δεν είναι η κινηματογραφική μηχανή, είναι το μοντάζ. Πώς αυτά τα πλάνα θα τα βάλει σε μια σειρά συνολική και να μας παρουσιάσει αυτό το κόνσεπτ. Υπήρχε μια ερώτηση στην ίδια σειρά πιο πριν, αλλά εντάξει, θα μιλήσουμε όλοι πώς και να έχει. Γεια σας. Κάνατε κάποιες βιοχημικές αναφορές, κάποιες οντολογικές, εμέσως πλην σαφώς κάποιες λακανικές, στο φαντασιακό, το συμβολικό, το μετέχμιο. Επιλύσατε λίγο το ζήτημα της καλλιτεχνικής ελευθερίας, οπότε δεν θα το σχολιάσω, γιατί μας είπατε ότι με το Λάνθιμο έχετε μια σχετική δημιουργική ελευθερία. Αυτή που αφήνει ο σκηνοθέτης προφανώς. Ναι, με το στούντιο. Αυτή που επιζητά από τον άμεσο συνεργάτη του και ιδιαίτερα για να αντιπαλέψει το στούντιο. Γιατί το στούντιο έχει συγκεκριμένη άποψη και εσύ πρέπει να παρουσιάσεις κάτι που... ξέρετε, ο συμβασμός απλά είναι... Η ταινία πρέπει να είναι 2 ώρες και η ταινία πρέπει να πάει καλά. Αν δεν μπορεί να το κάνεις εσύ, αν δεν μπορώ να το κάνω εγώ ο μοντέρ, είμαι αναλώσιμος. Ναι, δεν ήθελα να σταθώ σε αυτό. Ήθελα να ρωτήσω. Έχω λίγο στρες. Επειδή είπατε ότι η ταινία δεν μπορεί να είναι όλο, κάπως ότι εσείς στη διαδικασία αφήνετε ένα υλικό. Ο Παζολίνι λέει ότι το μοντάζ είναι ότι ο θάνατος στη ζωή. Εν τέλει μια καθολικότητα που συνθέτει ένα όλο.
μοιραία για εσάς, όταν τελειώνει η ταινία, τι είναι? Είναι όλο, είναι κάτι οργανικό, είναι κάποιο εργαλείο για μια δική σας υπαρξιακή, ας πούμε, τοποθέτηση, να δείξετε μια ιδεολογική τοποθέτηση? Μιλάτε προφανώς για τον δημιουργό. Εγώ είμαι... Για εσάς, για το μοντέρ. Δεν κάνω εγώ τις ταινίες. Όταν μιλάω για το μοντάζ μιας ταινίας, μιλάω για το μοντάζ που κάνω με το Λάνθιμο, ας πούμε, ή με οποιοδήποτε άλλο σκηνοθέτη, έτσι. Ναι, αλλά είστε πολύ σημαντικό. Δηλαδή, είστε αυτός που συγκεκριμένα εσείς δίνει σε συνδυασμό με άλλους ανθρώπους από όλο το υλικό που έχετε στα χέρια σας, κάνετε κάποιες συνειδητές επιλογές και δημιουργείτε μοιραία ένα όλο που θα βγει στην αίθουσα με τη διανομή. Γι' αυτό ρώτησα λίγο, επειδή είπατε πολλά φιλοσοφικά πράγματα και ήθελα να καταλάβω. Είναι μοιραία όλο μια ταινία για εσάς? Ποτέ δεν μπορεί να είναι το όλο, γιατί όλο το όλο συντίθεται μέσα στο μυαλό, όπως είπαμε. Έτσι, και η μέθοδος του Eisenstein και τα κοντινά του, ας πούμε, αυτά που μελετούσε στο Griffith και κατάλαβε τη μετωνυμία τους και τον τρόπο τους, ήταν ακριβώς ότι ένα χέρι, ξέρεις, εκεί που παίρνουν το μωρό από τον Griffith την ταινία, που παίρνει το μωρό από την κοπέλα που ο άντρας της είναι στη φυλακή κλπ. Έχει ένα κοντινό χεριού που δεν είναι το κοντινό του χεριού, σημαίνει ένα ολόκληρο κόσμο. Σημαίνει την απώλεια, σημαίνει ότι το μωρό χάνει. Το μέρος είναι σημαντικό όταν μετωνυμικά μας δίνει μια εικόνα του όλου. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να έχουμε το όλο ποτέ. Έτσι. Αυτό που θέλετε, ίσως θέλετε σαν απάντηση, είναι ότι υπάρχουν ταινίες που προωθούν την ισορροπία αυτή που έχουμε, αυτή τη σύμβαση, που την ενισχύουν, τη δικαιολογούν, όπως το μυαλό δικαιολογεί όλες τις πράξεις μας. Οι πράξεις μας όμως έρχονται από ένα βαθύτερο, πιο κάτω πεδίο. Το μυαλό απλά επιβεβαιώνει, είναι σωστά, το έκανες, δεν το έκανες, ή δικαιολογεί τις πράξεις μας. Αν αυτό... Δεν ξέρω, από πολύ μικρός είχα αυτό το άσχημο συναίσθημα. Όταν θυμάμαι, πηγαίναν οι γονείς μου να βλέπουμε κάτι ταινίες του Ξανθόπουλου που είχε πολύ κλάμα και οι πρόσφυγες που ήταν και τα άλλο, και αισθανόμουν πάντα άσχημα, γιατί δεν καταλάβαινα πού οδηγεί όλο αυτό. Δεν αλλάζει τίποτα, δεν άλλαζε τίποτα. Πάλι οι άνθρωποι βγαίναν έξω, συνεχίζαν αυτά που κάνανε, σαν να μην έτρεχε τίποτα. Αυτό το επαναστατικό που ξεκίνησε αριστερά, ναι, αλλά εμένα δεν με νοιάζει αυτό. Θέλω να σου αλλάξω τον τρόπο σκέψης. Μπορεί να είναι πολύ χειραγωγικό. Καταλαβαίνω και αυτή την άποψη. Επομένως, η άλλη πρόταση είναι, έλα να το δούμε μαζί. Εγώ έχω μια πρόταση να σου κάνω. Θέλω να σου πω ότι δεν νομίζω ότι η αγάπη είναι αυτό που ξέρουμε. Να μιλήσουμε γι' αυτό ή να μιλήσουμε για την απώλεια. Και βέβαια, προφανώς, ο δημιουργός, ο σκηνοθέτης εμπνέεται ή παίρνει το ψυχικό αυτό δυναμισμό από τις εμπειρίες του, από τους δικούς του δαίμονες, από αυτά που τον φοβίζουν, από αυτά που θέλει να κατανοήσει και ο ίδιος και θέλει να τα μοιραστεί μαζί μας. Είναι πιο ανοιχτό αυτό το σύμπαν, νομίζω. Δεν είναι τόσο διασκεδαστικό ίσως, αλλά κάποιες φορές κάποιοι καταφέρουν και το περνάνε, ας το πούμε, σε αυτό το μεγάλο πλαίσιο ξέρετε, γιατί όλα αυτά καθορίζονται από την οικονομία, από το χρήμα, το πώς οι θεατές θα το δούνε και όλα αυτά. Γεια σας. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω, μεταξύ ελληνικού και ευρωπαϊκού κινηματογράφου, επειδή βλέπω ότι μοντάρετε και με Έλληνες και με Ευρωπαίους κτλ., αν αντιλαμβάνεστε διαφορετικούς τρόπους αφήγησης και αν η δική σας η αισθητική επιλέγει, ας πούμε, έναν τρόπο αφήγησης που είναι ο ρυθμός, που το βρίσκουμε περισσότερο στην Ευρώπη, ή η λογοτεχνία που κάνει, ας πούμε, πολλές ελληνικές ταινίες να αποτυγχάνουν, κατά τη γνώμη μου. Δεν έχω καταλάβει ακριβώς την ερώτησή σας. Βλέπω η διαφορά υπάρχει όχι στους αφηγηματικούς τρόπους. Είναι μια παγκόσμια γλώσσα κινηματογράφος. Η διαφορά είναι στο infrastructure, αυτό που υπάρχει δηλαδή και που δίνει τη δυνατότητα στους δημιουργούς να κάνουν ή να μην κάνουν κάτι. Έχουμε μια σχετική ελευθερία
στη χώρα μας φτιάχνοντας ταινίες, με την έννοια ότι ο σκηνοθέτης είναι ο απόλυτος άρχοντας. Έχει το final cut της ταινίας, κάνει ό,τι θέλει. Δεν μπορεί να του αλλάξει κανείς γνώμη, είναι και low budget. Αυτό δίνει μια φανταστική ελευθερία στο σκηνοθέτη να δημιουργήσει αυτό που θέλει. Απ' την άλλη, το εμπόδιο σε αυτό είναι ότι στο τέλος, ξέρεις, είναι ένα έργο πρέπει να βρει έναν τρόπο κάπως να επικοινωνήσει με κάποιους. Μπορεί όχι με όλους, μπορεί όμως... Αυτό δεν νομίζω ότι είναι θέμα ποιος έχει το final cut, αν και είναι και σημαντικό αυτό. Είναι θέμα αν μπορεί να γίνει... Το μόνο που βλέπω εγώ σαν διαφορά είναι αν η οργάνωση των όλων της παραγωγής, του χρόνου του μοντάζ είναι διαφορετικός από ότι λόγω του budget προφανώς. Απ' την άλλη, αυτή η ελευθερία που έχει ο Έλληνας σκηνοθέτης δεν την έχει τόσο εύκολα ο Ευρωπαίος, γιατί πρέπει να απολογηθεί κατά κάποιο τρόπο αν αυτό που κάνει είναι σωστό ή όχι, γιατί ειδικά το στούντιο έχει απόψεις συγκεκριμένες στο πώς πρέπει να είναι μια ταινία. Γι' αυτό και μιλάμε για το μοντάζ που είναι ένα περιγραφικό μοντάζ που αφορά, ξέρεις, που πιστεύει το στούντιο, που πρέπει να δει την αντίδραση. Θυμάμαι ένα πλάνο στο Favorite όπου η αντίδραση ήταν στο βάθος της οθόνης, ένα μικρό κεφάλι και το θέλανε κοντινό, μα δεν υπήρχε. Είναι κάποια πράγματα, κάποια στάνταρ που εμποδίζουν, εγώ πιστεύω, τη δημιουργικότητα. Εδώ την αφήνουν ελεύθερη, αλλά ίσως πολύ ελεύθερη. Γιατί και η αυτολογοκρισία κατά κάποιο τρόπο του σκηνοθέτη, αυτό που δείχνει προς το κοινό, πρέπει να υπάρχει μια σχέση προς και αυτόν αναγνώρισης και θετική. Να μην τον αφήνει έξω, να μην είναι, ας το πούμε, ελιτίστικη, να μην είναι ακατανόητη κατά κάποιο τρόπο. Όχι, αυτό δεν υφίσταται εδώ. Η διαφορά είναι θέμα, νομίζω, οργανωτικής δομής. Πώς γίνονται γενικώς οι ταινίες. Από τη μια λέω, εμάς μας αφήνει το περιθώριο να γίνουμε, το ταλέντο μας να αναδειχθεί. Απ' την άλλη, στην Ευρώπη είναι λίγο, από ό,τι βλέπω, βιομηχανική η παραγωγή. Υποκύπτει σε κάποιους κανόνες και σε κάποιες συμβάσεις που αφορούν τον τρόπο που νομίζει το στούντιο, το κοινό πρέπει να βλέπει μια ταινία ή όχι. Έχουμε χρόνο για αυτές τις δύο ερωτήσεις, οπότε δυστυχώς θα πρέπει σιγά σιγά να ολοκληρώνουμε. Γεια σας. Θα ήθελα να ρωτήσω για την ευνοούμενη ειδικά που είπατε ότι σε κάποιες σκηνές υπήρχε συμπόρευση του ρυθμού του μοντάζ μιας σκηνής με τη μουσική. Υπήρχαν περιπτώσεις δηλαδή που η μουσική με το ρυθμό της προηγούνταν του ρυθμού που θα αποδοθεί που θα γίνει στο μοντάρισμα μιας σκηνής. Ναι, και σε αυτή τη σκηνή που σας έδειξα πριν το χορό, που είναι βασισμένη ακριβώς πάνω στο κομμάτι αυτό του Βιβάλντι. Βέβαια έχει και ένα κόψιμο η μουσική που είναι ανεπαίσθητο, ευτυχώς δεν κατανοείται, γιατί έπρεπε να χωρέσει σε ένα χρονικό περιθώριο που είχαμε, αλλά στην ουσία η βάση του ρυθμού ήταν η μουσική. Ήταν δηλαδή αυτό το πλάνο που βλέπουμε που πάει κοντινό στην Άμπιγκελ και μένει που είναι σαν πίνακας. Το ρυθμό αυτό τον κρατάει και τον κάνει δυνατό η μουσική και έχει και την κατάληξή της στο τέλος. Πάντα είναι θέμα ρυθμού, η συγκίνηση είναι κίνηση συν κάτι, είναι emotion, ξέρετε, emotion, είναι θέμα ρυθμού. Αν αυτός δίνεται forcefully, δηλαδή δυναμικά, με την έννοια ότι σε βάζει κάτω και σπιάζει στο μάχη σου ξαφνικά, είναι μια απόφαση του δημιουργού, γιατί ξέρουμε ότι έχει αντανακλαστικά κινείται μέσα ο οργανισμός σε αυτά που δέχεται από το περιβάλλον και τα πιστεύει ως αληθινά. Αυτό είναι το παράδοξο, γι' αυτό ανέφερα αυτό το θέμα, όπως και το όνειρο που βλέπουμε. Είναι το ίδιο ζωντανό όσο και η πραγματικότητα. Οι γεύσεις, τα χρώματα, αυτό που νιώθεις, πιστεύεις ότι είναι μια πραγματικότητα. Είναι όλο, πιστεύω, δημιούργημα αυτού του μυθοπλάστη που ονομάζουμε εγώ. Αυτός είναι που μας καθορίζει, που οργανώνει την κίνηση, που δένει
Γι' αυτό σας ανέφερα τα graphic matches. Αυτά είναι ο τρόπος που το μυαλό συνδέει τα πράγματα. Ή ξέρω εγώ μέσα σε ένα κάδρο, όταν θέλουμε να κόψουμε. Έχει μια κίνηση ο ηθοποιός. Θα δέσουμε με την άλλη κίνηση στο άλλο. Αυτό αυτόματα αντιγράφουμε αυτό που κάνει και το μυαλό όταν δέχεται τις πληροφορίες, γιατί τις ενώνει σε μια πραγματικότητα από τις πολλές που υπάρχουν. Αυτή είναι η πραγματικότητά μας, γιατί έτσι ορίζει η βιολογία μας, ότι πρέπει να ζήσουμε σε αυτό το περιβάλλον και πρέπει αυτό να το οργανώσουμε για να μπορέσουμε να κινούμαστε μέσα σε αυτό. Να πιάνουμε το κομπιούτερ για να ξέρουμε ότι είμαστε εδώ, να μην τρακάρουμε. Ξέρεις, όλα αυτά τα... Δεν υπάρχει τίποτα. Ακούγεται παράξενα, αλλά στην πραγματικότητα ναι, είναι κύματα ηλεκτρομαγνητικά ή οστικές οθήσεις ή χημικές ενώσεις που ερμηνεύει ο εγκέφαλος. Και κάθε εγκέφαλος προφανώς τις ερμηνεύει διαφορετικά. Εμείς έχουμε ένα κοινό τόπο, γιατί τις συμβάσεις αυτές τις ακολουθούμε. Έχουμε, ας πούμε, τη σύμβαση του χρήματος. Αυτό δεν είναι μια κατάσταση που υπάρχει στη φύση, αλλά έχουμε κάνει μια ιδεολογία, μια σκεπτομορφή που ακολουθούμε όλοι. Καταλάβατε, είναι δημιούργημα παιδαγωγικό περισσότερο. Και ανάγκη του ανθρώπου να συμβιώσει, το ανθρώπινο δεν υπάρχει χωρίς να υπάρχει ο άλλος. Αν το καλοσκεφτούμε, είμαστε οι άλλοι. Εγώ τώρα ως μοντέρ δεν μπορώ να μην ξέρω τις επιρροές που έχω πάρει και από όλους αυτούς που συνάντησα στη ζωή μου. Η υπόστασή μου διαμορφώθηκε προφανώς και από τους άλλους. Έτσι δεν είναι? Αυτή δεν είναι η πραγματικότητά μας. Απλά είναι θέμα να το γνωρίζει κάποιος ή όχι, να βαδίζει συνειδητά σε αυτό που κάνει ή να είναι μέρος αυτού του... Ξέρετε, αυτό που με βοήθησε στο παρελθόν ήταν ότι πήγα σε μια δραματική σχολή και την τελείωσα κανονικότατα. Παρόλο που από τον πρώτο χρόνο ήξερα ότι δεν θα το κάνω αυτό το πράγμα. Όταν ο ηθοποιός παίζει αυτό το ρόλο, δεν ξέρω αν είναι και ο κ. Χωραφάς, δεν μπορεί να το επιβεβαιώσει, ένα κομμάτι του αυτού του παραμένει συνειδητό. Και πρέπει να παραμένει, γιατί πρέπει να θυμάται τα λόγια, αλλά παρόλα αυτά τα συναισθήματα έρχονται. Νιώθεις αγάπη, νιώθεις θυμό, δεν είσαι, ξέρετε, παίζεις το ρόλο κάποιου άλλου. Είναι τόσο ζωντανό αυτό που απλά δεν πρέπει να χαθείς. Παίζουμε ένα ρόλο, έτσι, αναγκαστικά. Αυτές είναι οι κοινωνικές συμβάσεις. Υπάρχει όμως και αυτό μέσα μας που ορίζει τη θέση μας στο σύμπαν, σε αυτό το ρόλο, φαντάζομαι. Από τον καθένα ξεχωριστά. Και η τελευταία ερώτηση είναι εκεί πίσω. Ποιος έχει? Εδώ είναι το χέρι. Νομίζω δικό μου πιο κοντά. Thank you so much for your wonderful presentation. I arrived at Thessaloniki from New York, and I watched The Favorite, very impressive movie, and your job editing is really magnificent. Thank you so much for insights. I have a question. What do you think about the role of editor in Hollywood compared to the director? And do you feel if it's underrated a little bit? And also, I just wanted to see if you could describe the process of editing and working with the director in post-production on The Favorite. Thank you. Συγχαρητήρια για τη δουλειά σας. Την εντυπωσίαζε η δουλειά του κ. Μαυροψαρίτη στο Favorite, στην Ευνοούμενη. Επειδή έχει έρθει μόλις από τη Νέα Υόρκη, θέλει να ρωτήσει ποια είναι η γνώμη του για τη θέση του μοντέρ στη βιομηχανία του Hollywood, αν θεωρεί πως είναι σχετικά υποτιμημένη και ποια είναι, αν μπορούσε να μας πει κάποια πράγματα παραπάνω για το ρόλο του μοντέρ και τη σχέση με τον σκηνοθέτη στο στάδιο του post-production. Η διαφορά που έχω δει με τις ταινίες που έχω μπλέξει στο εξωτερικό είναι ότι ο μοντέρ είναι καθορισμένος από τη δουλειά που έχει δείξει, με την έννοια ότι άλλος είναι ο μοντέρ που θα κάνει ένα horror movie, άλλος είναι ο μοντέρ που θα κάνει ένα action sequence. Υπάρχει μια κατηγοριοποίηση των μοντέρ ανάλογα με η ειδικότητα που έχουν σε αυτό το είδος που κάνουν. Η δική μου παρουσία σε αυτόν τον χώρο είναι ως κάποιος που μοντάρει αυτά που έλεγα και στα παιδιά in-betweens. Δεν είναι δηλαδή horror movie, αλλά δεν είναι και καθαρά art movie. Είναι κάτι ανάμεσα, όπως ήταν το Ελάφι, ας πούμε, που είναι μια καινούργια αντίληψη.
έχει μεγάλο σεβασμό για το μοντέρ η κινηματογραφία και στην Ευρώπη και στο Hollywood. Του δίνει όλες τις δυνατότητες που μπορεί να έχει, του δίνει το χρόνο που χρειάζεται, ανάλογα βέβαια και με το budget της ταινίας, αλλά έχει επίσης και το αναλώσιμο. Αν δεν το κάνει αυτός ο μοντέρ, θα βρεθεί κάποιος άλλος. Δεν είναι. Είναι ένα όργανο της παραγωγής περισσότερο και η ικανότητά του πρέπει να είναι αυτό, ότι αυτό που κάνουμε θα το κατανοήσει το κοινό, θα το εστερνιστεί ή θα το τρομάξει ή θα το τρομάξει. Δηλαδή πώς βιώνει την ταινία ο θεατής. Και σε αυτή την περίπτωση πάντα ως οδηγός σε μένα ήταν αυτό, η πρόταση του Ρενέ, ότι στην πραγματικότητα βλέπουμε το παρόν της ταινίας, γιατί μια κινηματογραφική ταινία έχει ένα συγκεκριμένο χρόνο που παίζεται. Σε αυτό το χρόνο χρειάζεται ο θεατής να κατανοήσει κάποια πράγματα, να βγάλει κάποια συμπεράσματα, να δημιουργηθούν περιέργειες και τα anticipation αυτά είτε να εκπληρωθούν είτε όχι. Επομένως, ο ρόλος του μοντέρ είναι αυτός ο ειδικός, υποτίθεται, που με τον τρόπο του μοντάζ θα κάνει αυτό το γεγονός κατανοητό. Εκεί αρχίζουν όμως και τα μπλεξίματα. Γιατί όταν κάνεις μια προβολή σε ένα κοινό που δεν είναι της ταινίας, που δεν θα του άρεσε έτσι κι αλλιώς, δεν θα έχεις καλά αποτελέσματα. Δεν νομίζω ότι είναι αρκετά σίγουρος αυτός ο τρόπος. Πρέπει δηλαδή να ξέρει και ο δημιουργός ότι απευθύνεται και σε ανθρώπους που πρέπει να έχουν μια προτέρα γνώση ίσως ή να είναι συνεφίλ. Υπάρχουν όμως συνεφίλ. Δηλαδή, εγώ είχα τρομάξει στον κοινό, όταν τον βλέπανε στις Κάνες. Υπήρχε αυτό το πρώτο 20 λεπτό που πάντα ήταν δύσκολο, ξέρετε, που δεν είχε μπει ακόμα ο θεατής και ήταν στο όριο. Εκείνη, γύρω στα 19 λεπτά ένιωσα μια ανακούφιση, γιατί ξαφνικά το νιώθει σε μια αίθουσα κάποιος. Αν κάνουμε προβολές για αυτό ακριβώς το λόγο. Εγώ δεν χρειάζεται να ρωτήσω πολλές φορές πολλά πράγματα το θεατή, το νιώθω. Αν δηλαδή υπάρχει το ενδιαφέρον ή όχι, υπάρχει στην ατμόσφαιρα, το καταλαβαίνει κανείς αυτό. Και πια αυτό που πρέπει να κάνει ο μοντέρ είναι να βρει λύσεις για αυτά τα κομμάτια, τα άριθμα, αυτά που δεν δουλεύουν, να τις δώσει έναν τρόπο. Βέβαια θα μου πείτε πάντα, είναι αυτό που μου έχουν ρωτήσει πολλοί, αν σώζει το μοντάζ μια ταινία. Δεν νομίζω ότι μπορεί να το σώσει στην ουσία του, γιατί θα γίνει πιο εύπεπτο, θα κυλήσει ο χρόνος πιο γρήγορα, θα έχει ένα γρήγορο ρυθμό, αλλά στο τέλος τι είναι αυτό που μένει? Δεν νομίζω, απλά κοροϊδεύει το μοντάζ το θεατή, λίγο με το ρυθμό, λίγο με το ένα, λίγο με το άλλο. Ξέρεις, το κάνει αυτό, αλλά είναι αυτό το αποτέλεσμα που επιδιώκουμε? Δεν είμαι σίγουρος. Μιας που αναφερθήκατε στο Ρενέ, να θυμίσουμε πως σήμερα παρουσιάζεται και την ταινία που διαλέξατε για τη φετινή Carte Blanche του φεστιβάλ, το Θείος από την Αμερική, στο κινηματογράφο Μακεδονικών σήμερα στις 5. So, since you mentioned the name of Alain René, maybe it's worth mentioning that Mr. Mavropsaidis is introducing the film that he proposed for this year's Carte Blanche, My Uncle from America. So, you're very welcome to attending that screening there at Makedonikon Theatre at 5. Να ευχαριστήσουμε εδώ τον κύριο Μavropsaidis για την τόσο πλούσια ομιλία του και όλους εσάς φυσικά για τη συζήτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη για την αμηχανία μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήμουν λίγο αμήχανος, αλλά με ξεκούρασε το χειροκρότημα.